Γεια χαρά, Άγγελος Λάμπρου εδώ. Η ώρα δεν είναι 7, είναι 9 μετά μεσημβρίας και ο λόγος είναι ότι ενώ το webinar έπαιξε κανονικά στις 7 η ώρα, που πιθανόν πολλοί από εσάς παρακολουθήσατε, για κάποιο λόγο που δεν ξέρουμε, δεν είχε ήχο. 2 ώρες αργότερα ή 1 ώρα μετά το τέλος του webinar, είμαι εδώ και κάνω το webinar για δεύτερη φορά. Δεν πιστεύω αυτό που ζω, αλλά ταυτόχρονα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Γιατί απλούστατα κάνω πράξη αυτά που θα σου δείξω στο webinar που ακολουθεί. Με λίγα λόγια, δεν άφησα μία αποτυχία να είναι λόγος, να χαλάσω, να το πω έτσι, την ημέρα μου και να νιώθω ότι δεν έχω δώσει τα μέγιστα σε αυτούς που ακολουθούν τη σελίδα μου ή στους πελάτες μου, αλλά έκανα αμέσως την επόμενη καλύτερη δυνατή κίνηση. Λοιπόν, αυτά για την ώρα. Το μόνο που ήθελα να τονίσω εδώ είναι ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μου δόθηκε η ευκαιρία τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα να δείξω πόσο σημαντικό είναι να έχεις το σωστό attitude όταν ξεκινάς να κάνεις κάτι και πιθανόν να πέσεις σε εμπόδια που δεν έχεις φανταστεί. Ένα άλλο σημαντικό που θέλω να πω είναι, πριν ξεκινήσουμε, είναι το εξής. Μέσα στην προετοιμασία για το προηγούμενο webinar, το αποτυχημένο webinar, ένα από τα άλλα προβλήματα που υπήρχαν είναι ότι ξέχασα να έχω μαζί μου ένα ρολόι. Οπότε δεν ήξερα πόση ώρα είναι που μιλάω και εγώ είχα βάλει στόχο να μιλήσω κάτι λιγότερο από 1 ώρα. Το φοβερό είναι ότι μίλησα τελικά στο πρώτο αποτυχημένο webinar 55 λεπτά και ο στόχος μου πάλι είναι γύρω εκεί και για να μην χάνουμε άλλο χρόνο πάμε κατευθείαν να πούμε γιατί είμαστε εδώ σήμερα. Πριν ξεκινήσουμε θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς που γίνατε μέλη του προγράμματος coaching και θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε μαζί πάνω στους στόχους σας για 3 ολόκληρους μήνες μέχρι το τέλος της χρονιάς. Όχι απλά θέλω να σας ευχαριστήσω, αλλά θέλω να πω και ένα μεγάλο μπράβο, γιατί χρειάζεται πάρα πολύ τόλμη για να πεις ότι πάω στο επόμενο βήμα και κάνω κινήσεις να βελτιωθώ. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε και λίγο μέσα μας αυτό ότι είμαι μια χαρά, ξέρω ό,τι χρειάζεται να κάνω, το ξέρω, δεν έχω κανένα λόγο να βελτιωθώ, δεν μου λείπει κάτι κτλ. Βλέπουμε όμως ότι δεν υπάρχει πετυχημένος άνθρωπος στον κόσμο που να μην έχει κάποιο coach για κάποιο κομμάτι της ζωής του. Είναι σημαντικό λοιπόν να θυμόμαστε ότι μόνο με τη συνεχή βελτίωση θα φτάσουμε στο επίπεδο να ξεπερνάμε τον εαυτό μας και να πετυχαίνουμε τον επόμενο στόχο που έχουμε θέσει για μας. Επίσης, το ξέρω ότι τώρα λογικά δεν το βλέπεις live το webinar, έτσι, αλλά στο δικό σου χρόνο, παρόλα αυτά, θέλω να σου πω το εξής. Για να πάρεις τα μέγιστα από το webinar αυτή τη στιγμή, θέλεις να κλείσεις το κινητό σου, να κλείσεις τη σελίδα του Facebook που έχεις ανοιχτή στο πλάι και να βάλεις ένα do not disturb στην πόρτα του δωματίου σου ή να δείξεις με το χαρακτήρα σου ότι τέλος πάντων αυτή η ώρα είναι για σένα. Ιδανικά, αυτή τη 1 ώρα από εδώ και πέρα υπάρχουν στον κόσμο εσύ και εγώ. Κανένας άλλος. Θέλω να ξεχάσεις τα προβλήματα της ημέρας, θέλω να ξεχάσεις οτιδήποτε σε απασχολεί και να αφοσιωθείς εδώ. Γιατί μόνο έτσι, ό,τι ακούσεις, θα το κάνεις και πράξη. Και μόνο όταν το κάνεις πράξη, θα πάρεις κάτι από αυτό. Γιατί είμαι εγώ εδώ λοιπόν? Εγώ είμαι εδώ γιατί έχω ένα τεράστιο πάθος να βλέπω τους ανθρώπους να πετυχαίνουν τους ιδανικούς τους στόχους. Όχι κάποιο στόχο χαμηλό που νομίζουν ότι απλά μπορούν. Αλλά αυτό που θα θεωρούσαν οι ίδιοι αδύνατο. Και το έχω ήδη δει πολλές φορές αυτό από πελάτες μου, να ξεκινάμε σήμερα και να μου λένε θέλω αυτό αλλά δεν είναι εφικτό και μετά από λίγες εβδομάδες ή λίγους μήνες να λένε όχι απλά είναι εφικτό ή δεν το έχω πετύχει ήδη ή το ότι ξέρω ότι σε λίγο θα το έχω πετύχει. Και όπως έλεγε ο Walt Disney, έλεγε έχει πλάκα να κάνεις το αδύνατο.
Εγώ έχω αλλάξει λίγο αυτό το quote και λέω έχει πλάκα να βοηθάς τους άλλους να κάνετε το αδύνατο. Και αυτό είναι που με τρελαίνει, αυτό είναι που με εξητάρει, αυτός είναι ο λόγος που όχι απλά προγραμμάτισα και οργάνωσα αυτό το webinar, αλλά είμαι εδώ μία ώρα μετά το πρώτο αποτυχημένο webinar και το κάνω ξανά. Τόσο μεγάλο είναι το πάθος μου, όχι μόνο για να σου δώσω τα εφόδια, αλλά για να σε δω μία μέρα να μου πεις πέτυχα το στόχο μου. Τώρα γιατί είσαι εσύ εδώ. Εσύ είσαι εδώ γιατί, όπως είπε ο Αϊνστάιν, είναι παραφροσύνη να κάνεις το ίδιο πράγμα ξανά και ξανά και να περιμένεις διαφορετικά αποτελέσματα. Έχεις καταλάβει λοιπόν κάπου μέσα σου ότι ο τρόπος σκέψης και τα εργαλεία που έχεις μέχρι αυτή τη στιγμή μπορούν να σε πάνε μέχρι εδώ. Αν θέλεις να κάνεις το κάτι παραπάνω, και είμαι σίγουρος ότι θέλεις να κάνεις το κάτι παραπάνω, χρειάζεσαι κάτι ακόμα. Πρέπει να ξεκλειδώσεις κάτι. Και όπως είπε και ο Jim Rohn, δεν αλλάζει τίποτα αν δεν αλλάξεις τίποτα. Εσύ λοιπόν αυτή τη στιγμή ξέρω ότι κάτι μέσα σου θέλεις να αλλάξεις. Έχεις κάποια επιθυμία, έχεις ένα στόχο που ξέρεις ότι σου χρειάζεται, σου λείπει ένα κομματάκι ακόμα στο puzzle που θα κρίνει αν θα πετύχεις ή όχι το στόχο σου. Τώρα, να σου πω γιατί θέλεις να με ακούσεις. Γιατί ο άγγελος που ακούς τώρα δεν είναι ο άγγελος που ξεκίνησε τη σταδιοδρομία του το 2000 στη Unilever. Όταν ξεκίνησα στη Unilever και μάλιστα πιο συγκεκριμένα στην Algida και μετά από 3 χρόνια μεγάλης κατανάλωσης παγωτού, βέβαια προφανώς όχι μόνο αυτό, έφτασα στο σημείο να πω δεν με καλύπτει ο ρυθμός ανάπτυξης της εταιρείας. Δεν με καλύπτει όλη αυτή η γραφειοκρατία και όλα αυτά τα αργά γρανάζια μιας πολύ μεγάλης πολυεθνικής. Θέλω μια πιο γρήγορη ανάπτυξη. Και βρήκα διέξοδο σε ένα energy startup, όπου πίστευα ότι όντας μικρή και νέα επιχείρηση, θα έχει την ευελιξία να ακολουθήσει τους στόχους της πολύ πιο γρήγορα και εγώ να πετύχω το αποτέλεσμα που ήθελα. Αυτό όμως δεν το βρήκα ούτε εκεί, γιατί μπορεί να μην υπήρχαν οι γραφειοκρατικοί μηχανισμοί και τα όποια άλλα προβλήματα, να το πω έτσι, μπορεί να έχει ένας βαρύς οργανισμός όπως η Unilever, αλλά από την άλλη μπορεί να λείπανε και πολύτιμα εφόδια που είναι δεδομένα για μια μεγάλη επιχείρηση, όπως είναι η Unilever. Έτσι λοιπόν, το 2007 είπα ότι θα κυνηγήσω τους στόχους μου με το δικό μου τρόπο. Θα πάρω εγώ στα χέρια μου το τιμόνι και θα κάνω αυτό που εγώ θεωρώ ότι είναι καλύτερο για να πετύχω τους στόχους μου. Είχα λοιπόν πολύ υψηλούς στόχους και πάρα πολύ ενθουσιασμό, ο οποίος όμως ενθουσιασμός δεν με οδήγησε πουθενά, παρά μόνο σε ένα τεράστιο τοίχο 1 χρόνο μετά. Το καλοκαίρι του 2008, 1 χρόνο μετά την ίδρυση της εταιρείας μου, έπεσα σε ένα τοίχο. Θυμάμαι ακόμα τον εαυτό μου να κάθομαι στο γραφείο με τα χέρια στο κεφάλι και να λέω με τον τρόπο που έχεις ξεκινήσει και αυτά που θέλεις να πετύχεις δεν πρόκειται να συμβούν ποτέ. Έχεις βάλει, σαν να λέμε, ένα στόχο να πας στο φεγγάρι και το όχημα που έχεις διαλέξει για να πετύχεις το στόχο αυτό είναι ένα ποδήλατο. Έτσι ένιωθα. Ένιωθα ότι αυτά που έχω σαν εφόδια για να πάω εκεί που θέλω ήταν πάρα πολύ λίγα. Τότε λοιπόν είπα, διαλέγεις ή κατεβάζεις τους στόχους σου ή ανεβαίνεις εσύ στους στόχους σου. Εγώ η απάντηση μου ήρθε αυτόματα, ακαριέα και ήταν αμέσως η δεύτερη. Είπα θα ανέβω εγώ στους στόχους. Και έτσι ξεκίνησαν 2 παράλληλα εκπληκτικά ταξίδια. Το ένα της αυτοβελτίωσης και το άλλο του internet marketing. Με το πρώτο κατάφερα να βελτιώνω συνέχεια τον εαυτό μου και να γίνομαι όλο και καλύτερος στα κομμάτια που επηρεάζουν την επιτυχία στην επιχείρησή μου. Και με το δεύτερο, το internet marketing, κατάφερα να σπάσω τα σύνορα της ελληνικής αγοράς και να βγω πλέον στην παγκόσμια αγορά, χωρίς να χρειάζεται να μετακομίσω από την Ελλάδα. Εκμεταλλεύτηκα δηλαδή τα ωφέλη που μου δίνει και τη μόχλευση που μου δίνει η τεχνολογία.
το καλοκαίρι του 2013, την άνοιξη πιο συγκεκριμένα του 2013, άρχισα να νιώθω ότι η μπράντα Flower Power δεν ταιριάζει σε αυτό που θέλω να κάνω. Είχαμε ξεκινήσει με βασική δραστηριότητα τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Κάναμε ένα brand extension και είχαμε κάνει το Flower Your Business Power, που βοηθούσαμε τις επιχειρήσεις, αλλά δεν μου τέριαζε πλέον η μπράντα Flower Power. Ένιωθα ότι με κρατάει πίσω στον 20ο αιώνα, να το πω έτσι. Έτσι λοιπόν γεννήθηκε η μπράντα FOOK, η οποία έχει πάρα πολύ τολμηρό όνομα, αλλά και πολύ πιο τολμηρές ιδέες. Και για όσους δεν ξέρουν, για όσους βλέπουν το webinar αυτό και δεν ξέρουν για την ιστορία της επιχείρησής μου και του τι προσφέρει η FOOK, το F είναι for fun, για χαρά δηλαδή, τη χαρά που νιώθουμε στο ταξίδι της ζωής. Τα δύο O είναι το σήμα του άπειρου για το infinite potential, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι όλοι μας έχουμε άπειρες δυνατότητες, αρκεί να μπορούμε να ξέρουμε τι χρειάζεται να κάνουμε για να τις ξεκλειδώσουμε. Και το Q είναι για quantum leaps, για τα μεγάλα άλματα που εύχομαι και για μένα και για εσένα. Γιατί πιστεύω ότι στις μέρες που ζούμε, με τα εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας, δεν μπορεί να επιβιώσει καν μία επιχείρηση ή μία ιδέα η οποία πηγαίνει αυτό που λέμε βήμα-βήμα. Σταθερά μικρά βήματα. Αυτό έχει χαθεί σαν έννοια ανάπτυξης. Είναι απαραίτητο πλέον να ακολουθούμε την εξέλιξη της τεχνολογίας στο πλάνο που έχουμε για τη δικιά μας ιδέα, για τη δικιά μας επιχείρηση, για το δικό μας στόχο. Και όχι να νομίζουμε ότι γίνονται μικρές εξελίξεις καθημερινά στον κόσμο. Οι εξελίξεις είναι υπερεκθετικές. Και όχι μάλιστα αυτό, έχει αποδειχθεί τελευταία ότι ο ρυθμός αυτός επιταχύνεται κιόλας. Ας μην χρονοτριβούμε λοιπόν άλλο και ας πούμε κατευθείαν τι θα κάνουμε σήμερα. Έχω δουλέψει πάρα πολύ τα τελευταία 6 χρόνια στο κομμάτι της αυτοβελτίωσης. Έχω διαβάσει εκατοντάδες βιβλία, σίγουρα πάνω από 1000 βιβλία. Έχω επενδύσει πάρα πολλές ώρες σε σεμινάρια, σε εκπαιδεύσεις κτλ. Σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα το ίδιο να συμβεί σε σένα. Ο λόγος που ξεκίνησα λοιπόν αυτό το webinar είναι για να έφτιαξα, αν θέλεις, το απόσταγμα, τον καλύτερο δυνατό χυμό από ό,τι έχω μάθει. Και δεν πρόκειται να σου πω σήμερα τίποτα καινούργιο, αλλά μόνο τα βασικά και σημαντικά πράγματα που έχω απομονώσει και κάνουν τη μεγαλύτερη διαφορά στο αποτέλεσμά σου. Ποια είναι αυτά? Πρώτον, θα μοιραστώ μαζί σου το μεγαλύτερο εμπόδιο που έχεις αυτή τη στιγμή για να πετύχεις ό,τι και αν είναι αυτό που θέλεις να πετύχεις. Και το έχουμε όλοι μας σήμερα. Και είναι τεράστιο αυτό το εμπόδιο και πρέπει οπωσδήποτε να το βάλεις στην άκρη, να το ξεπεράσεις. Δεύτερον, θα μιλήσουμε για το super στόχο που έχεις βάλει. Είπαμε, ο στόχος του Finish Big είναι αύριο ξεκινάει το 4ο τρίμηνο του 2014. 90 μέρες πλησιάζουμε, ακούγεται το καμπανάκι, ο τελευταίος γύρος και τα δίνουμε όλα για να κλείσουμε όσο καλύτερα γίνεται τη χρονιά μας. Είτε λέγεται οικονομικά, είτε λέγεται όσον αφορά τις εμπειρίες που συλλέγουμε με την οικογένειά μας, με τους φίλους μας, είτε έχει να κάνει με το κομμάτι της υγείας, με κάποιο στόχο που έχουμε θέσει για την υγεία μας, με οτιδήποτε, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει, χρησιμοποιούμε την ενέργεια του κλεισίματος για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και ό,τι καλύτερο επιθυμούμε. Τρίτον, θα μοιραστώ μαζί σου τους 5 νόμους που θα δώσουν ποιότητα στην καθημερινότητά σου. Τους 5 νόμους αυτούς μπορεί να τους ξέρεις, ειδικά αν με παρακολουθείς από πέρσι. Είναι οι ίδιοι 5 νόμοι οι οποίοι πλαισιώνουν το Grexcel. Έτσι, αυτό που είπαμε, το Greek Excel. Πώς δηλαδή ο Έλληνας θα μπει στην τροχιά του excellence, της συνεχούς βελτιστοποίησης. Τέταρτον, θα μοιραστώ μαζί σου τις 3 δυνάμεις που είναι οι μοναδικές που επηρεάζουν τη ζωή σου και τη ζωή οποιοδήποτε ανθρώπου. Όλα αυτά που μας συμβαίνουν στη ζωή μας δεν έχει σημασία. Πού μένουμε, ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, δεν έχει σημασία. Όλα
έχουν να κάνουν με 3 και μόνο δυνάμεις. Όταν το ξέρεις αυτό, θα νιώσεις πολύ καλύτερα με το τι χρειάζεται να κάνεις για να το αλλάξεις. Για να κρατήσεις αυτά που δουλεύουν και για να αφήσεις πίσω σου αυτά που δεν δουλεύουν. Τέλος, θα μοιραστώ μαζί σου το μεγαλύτερο μυστικό για να υλοποιήσεις όσο πιο εύκολα γίνεται το στόχο σου. Αυτό το μυστικό και μόνο αξίζει το χρόνο σου και την προσοχή σου, πίστεψέ με. Λοιπόν, φύγαμε. Πρώτον, το μεγαλύτερο εμπόδιο. Ποιο είναι? Το μεγαλύτερο εμπόδιο είναι όλες αυτές οι παρεμβολές στην καθημερινότητά σου και σε αυτό που θέλεις να έχεις στον αφρό της συνειδητότητάς σου, που είναι ο στόχος. Κορναρίσματα. Χτυπάει το τηλέφωνο. Χτυπάει ένα μήνυμα. Χτυπάει κάποιο άλλο notification στο smartphone που έχεις, γιατί έχεις ενεργοποιήσει όλα τα notifications, οπότε ό,τι και να συμβαίνει σου χτυπάνε ειδοποιήσεις. Όλα αυτά τα πράγματα είναι αυτό που ονομάζουμε παρεμβολές. Εμποδίζουν την εστίασή σου και δεν επιτρέπουν στον εαυτό σου να πετύχει αυτό που θέλει, για τη συνέχεια ασχολείται με κάτι άλλο. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, θα σου βάλω επάνω και όλα τα social media και iPad στην άκρη και ανοιχτή τηλεόραση στην άκρη. Και τελικά η μέρα μας είναι ένα ποτπουρί από ένα σωρό πράγματα τα οποία δεν έχουν σε τίποτα να κάνουν με οποιοδήποτε στόχο μας, με οτιδήποτε θέλουμε να μας συμβεί. Ακόμα κι αν ο στόχος μας είναι να δούμε μία ταινία και να χαλαρώσουμε, στην ταινία αυτή συμμετάσχει το κινητό μας, γιατί ξέρω εγώ πρέπει να δω αν έχει έρθει κάποιο αργό email από τη δουλειά, ή ξέρω εγώ να στείλω με ένα μήνυμα μια ατάκα που άκουσα στην ταινία κτλ. Πράγματα άσχετα και πράγματα που μας κάνουν τελικά να μην είμαστε πουθενά και να νιώθουμε ένα χάος στο μυαλό μας, μια τεράστια σύγχυση και να μην ξέρουμε πώς να οργανώσουμε την ημέρα μας και να δώσουμε ποιότητα στη ζωή μας. Ποια είναι η λύση? Η λύση είναι, αν αυτή τη στιγμή έχεις να κάνεις κάποια σημαντική συνάντηση, η οποία πρέπει να οδηγήσει σε συμφωνία για να πετύχεις το στόχο σου που έχεις θέσει στην εταιρεία σου μέχρι το τέλος της χρονιάς, ασχολείσαι μόνο με αυτό. Το βράδυ δεν έχεις ανοιχτές τις ειδήσεις και ετοιμάζεσαι για το αυριανό meeting. Έχεις κλειστεί την τηλεόραση και ετοιμάζεσαι για το αυριανό meeting. Έχεις κλειστό το κινητό, όπως θέλω να πιστεύω ότι το έχεις αυτή τη στιγμή, κτλ. Μόνο έτσι θα δώσεις τα μέγιστα. Εδώ θέλω να σου πω για το multitasking, το οποίο είναι μία έννοια η οποία ξεκίνησε όταν ξεκίνησε και στους υπολογιστές. Έτσι ορίστηκε το multitasking από τους υπολογιστές. Και πολλοί λένε, εγώ μπορώ να κάνω multitasking. Μα δεν καταλαβαίνεις τι κάνεις εκείνη την ώρα. Στην πραγματικότητα αυτό που κάνεις είναι να αλλάζεις την προσοχή σου από το ένα πράγμα στο άλλο. Δεν κάνεις δύο πράγματα ταυτόχρονα. Κάνεις ένα πολύ γρήγορα, το άλλο πολύ γρήγορα. Multitasking, παράδειγμα, κάνει το ρομπότ. Το ρομπότ όμως το κάνει τέλεια. Το ρομπότ τελειώνει μια δουλειά, πάει στην επόμενη, χωρίς καμία άλλη παρεμβολή. Το ρομπότ δεν έχει συνειδητότητα σαν και εμάς. Αν φωνάξει κάποιος, αν πει κάποιος κάποιο ανέκδοτο, το ρομπότ δεν θα σταματήσει να ακούσει το ανέκδοτο. Γι' αυτό και λέμε, η συνειδητότητα που έχουμε οι άνθρωποι σε αντίθεση με όλα τα άλλα όντα στον κόσμο είναι και ευλογία, αλλά και μεγάλο εμπόδιο σε οτιδήποτε θέλουμε να πετύχουμε. Όπως λέει ο Jim Rohn, σε αντίθεση με τις πάπιες, οι άνθρωποι μπορούν να πάνε βόρεια το χειμώνα, αν το θελήσουν. Έτσι. Εμάς, τι μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή? Ποιος είναι ο βασικός σου στόχος? Εστιάζεις μόνο εκεί. Τελειώνεις με αυτή τη συνάντηση και το επόμενο στο πρόγραμμά σου, να το πω έτσι, είναι ένας αγώνας ποδοσφαίρου που έχει ο γιος σου. Τέλεια. Πάλι, όταν είσαι στον αγώνα ποδοσφαίρου, δεν υπάρχει επιχείρηση, δεν υπάρχει κινητό, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν θα κουβαλήσεις τα προβλήματά σου εκεί και θα χάσεις, παράδειγμα, τον γκολ, γιατί εκείνη την ώρα έχεις αφαιρεθεί και σκέφτεσαι τι έγινε στο meeting και τι θα μπορούσες να κάνεις καλύτερα. Θέλεις να είσαι εκεί που είσαι και να ζεις εκείνη τη στιγμή, γιατί γι' αυτό πήγες. Κάποτε ήταν πιο απλή, να το πω έτσι, η ζωή των ανθρώπων και όντως λειτουργούσαν έτσι. Και γι' αυτό είναι πολλές φορές που λέμε οι παλαιότερες γενιές ένιωθαν πιο ευτυχισμένες πιο εύκολα. Γιατί? Γιατί ουσιαστικά όλοι τους ήταν παρόντες,
εκεί που αποφάσισαν να είναι. Και όχι να αφήνουν το μυαλό τους να τρέχει αριστερά και δεξιά σε άσχετα σημεία. Αφού τελειώσει λοιπόν το αγώνας ποδοσφαίρου και γυρίσει στο σπίτι και το παιδί, ξέρω εγώ, πέσει για ύπνο, μπορεί να γίνει και ένα ρομαντικό δείπνο με το έτερο νήμιση, όπου πάλι είσαι εστιασμένος στο δείπνο. Όχι στην επιχείρηση, όχι στο πώς έχασε ο γιος μου τον γκολ κτλ. Και σίγουρα κλειστό το κινητό. Έτσι. Και ελπίζω να μην σου έχει συμβεί ποτέ και να μην σου συμβεί και ποτέ, έτσι. Να σου πει παράδειγμα η γυναίκα σου κάτι και να μην ξέρεις αν πρέπει να γελάσεις ή να ανταποκριθείς. Έτσι. Γιατί δεν πρόσεχες ουσιαστικά, σκεφτόσουν κάτι. Λοιπόν, δεν μπορείς να φανταστείς μόνο και μόνο αυτό πόσες ώρες θα σου ξεκλειδώσει στην καθημερινότητά σου. Όταν αρχίσεις και γίνεις αυτό που λέμε πιο laser focused και εστιάζεις μόνο σε ένα πράγμα, αυτό που είναι για σένα, ανά πάσα στιγμή, το πιο σημαντικό, θα παρατηρήσεις ότι θα πετυχαίνεις ό,τι πετύχαινες μέχρι σήμερα στο μισό χρόνο. Μόνο από αυτό. Τώρα, εγώ μπορεί να λέω διάφορα. Μπορεί να συμφωνείς, μπορεί να διαφωνείς. Θέλω να μου κάνεις μία χάρη. Θέλω για το επόμενο διάστημα, ιδανικά για τον επόμενο μήνα, να ακολουθήσεις έστω κάποιες από αυτές τις ιδέες, κάποιες από αυτές τις συμβουλές και να δεις τι διαφορά θα κάνει στη ζωή σου. Και έλα σε ένα μήνα να μου πεις, Άγγελε, το έκανα αυτό και δεν με βοήθησε πάρα πολύ. Αλλά είμαι βέβαιος ότι δεν θα μου το πεις. Είμαι βέβαιος ότι θα μου πεις ότι πραγματικά το έκανα, μου φάνηκε στην αρχή απλό, αλλά εγώ επέμεινα και τελικά είχε μεγάλη διαφορά και στην καθημερινότητά μου και στα αποτελέσματά μου. Παρεκτώντας παρένθεση, σου ζητώ συγγνώμη, είμαι λίγο βραχνιασμένος γιατί μιλούσα ήδη 1 ώρα πριν στο προηγούμενο webinar. Δεν είναι δικαιολογία, απλά θέλω να ξέρεις ότι μπορεί να μην ακούγεται τέλεια η φωνή μου, θέλω να πιστεύω ότι ακούγεται έτσι, και να μην γίνει τρίτη φορά το webinar. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θέλω να μιλήσω λίγο για το στόχο σου. Από την επικοινωνία που είχαμε, λογικά μέχρι τώρα έχεις θέσει ένα στόχο, έχεις αποφασίσει, έχεις διαλέξει ένα και μοναδικό στόχο για να υλοποιήσεις μέχρι το τέλος της χρονιάς. Πιθανόν όμως αυτός ο στόχος να μην είναι σωστά δομημένος, με τρόπο που να σε εξυπηρετεί. Το πρώτο πράγμα που θέλεις να κάνεις με το στόχο σου, να επιβεβαιώσεις έστω ότι ισχύει, είναι ότι ο στόχος σου θέλεις να είναι θετικός. Τι σημαίνει αυτό? Δεν θα πεις, έχω βάλει στόχο να μην έχω χρέος μέχρι το τέλος της χρονιάς. Αυτός είναι αρνητικός στόχος. Και το υποσυνείδητό σου δεν ξέρει τι σημαίνει θετικό και αρνητικό. Παίρνει την ουσία που είναι χρέος. Ακούει χρέος. Αυτό ακούει το υποσυνείδητο. Θες να σου πω άλλα παραδείγματα? Λέει ο ποδοσφαιριστής, να μην πετύχω τον τερματοφύλακα. Γι' αυτό 9 στα 10 σουτ πηγαίνουν πάνω στον τερματοφύλακα. Είναι λες και έχει μαγνήτη ο τερματοφύλακας. Γιατί ο ποδοσφαιριστής που σουτάρει σκέφτεται αυτό το πράγμα. Μην κάνω το λάθος και ρίξω πάλι πάνω στον τερματοφύλακα όπως την προηγούμενη φορά. Και το ξανακάνει. Και δεν πιστεύει γιατί. Και μάλιστα, για να μην θεωρήσω ότι αυτό είναι κάτι άγνωστο και τώρα πετάχτηκε ο Άγγελος και το λέει, αυτό το είχε πει και πριν από 30 χρόνια, ίσως και παραπάνω, ο Πελέ. Ο Πελέ λέει, ο καλός επιθετικός σημαδεύει τον αέρα μεταξύ δοκαριών και τερματοφύλακα. Αλλά δεν είναι εύκολο να το λες, δύσκολο να το κάνεις. Αυτό χρειάζεται μία εκπαίδευση, την ίδια εκπαίδευση που πρέπει να κάνεις και εσύ τώρα στο μυαλό σου, για να μην λες τι δεν θέλεις και να παίρνεις αυτό που δεν θέλεις. Δεύτερο, ο στόχος σου θέλεις να είναι στο παρόν. Δεν θα πεις λοιπόν, θέλω 31/12/2014 να έχει συμβεί αυτό. Γιατί το υποσυνείδητο πάλι δεν καταλαβαίνει τη διαφορά μεταξύ παρελθόν, παρόν και μέλλον. Δεν το καταλαβαίνει. Να σου πω ένα απλό παράδειγμα. Σκέφτεσαι τώρα μία εμπειρία θετική ή αρνητική από το παρελθόν και νιώθεις τα ίδια πράγματα. Ό,τι ένιωσες εκείνη τη στιγμή. Βλέπεις λοιπόν ότι για το υποσυνείδητο δεν υπάρχει διαφορά. Τα συναισθήματα, αυτά που νιώθεις όλα, αυτή είναι η γλώσσα του υποσυνείδητου. Και το νιώθεις τώρα. Ή κλείνεις τα μάτια σου και ταξιδεύεις με το νου σου στη Νέα Υόρκη. Πώς το έκανες αυτό? Αφού είσαι εδώ, πατάς εδώ στην Ελλάδα. Εκτός, και αν βλέπεις το webinar από τη Νέα Υόρκη, αυτό το είχα σκεφτεί.
Είσαι λοιπόν με το μυαλό σου στη Νέα Υόρκη. Τι σημαίνει αυτό? Το υποσυνείδητο δεν καταλαβαίνει περιοχές. Είμαι στην Ελλάδα, είμαι στη Νέα Υόρκη. Δεν κάνει αυτό που λέμε teleportation. Με τη μία πηγαίνει όπου θέλει. Μπορείς να πας στο διάστημα. Και μπορείς να το κάνεις ακαριέα. Δεν χρειάζεται να μπεις σε ένα αεροπλάνο για να πας κάπου αλλού. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα πάρεις ένα χαρτί και όποιο στόχο και αν έχεις θα τον γράψεις ως εξής. Είναι 31/12/2014 και έχω αυτό. Αυτό που θέλεις να βάλεις. Παράδειγμα, είναι 31/12/2014 και ο τζίρος της επιχείρησής μου είναι τόσος. Είναι 31/12/2014 και το βάρος μου είναι τόσο. Το επόμενο είναι το γιατί. Τι σημαίνει γιατί? Γιατί έβαλες το στόχο που έβαλες. Εάν βάλεις ένα στόχο, θέλω μέχρι 31/12 να έχω μία Rolls Royce. Και δεν σου καίγεται καρφί στην πραγματικότητα, γιατί η Rolls Royce είναι μία ιδέα, είναι μία τρελή επιθυμία και μόνο αυτό. Δεν πρόκειται να κάνεις κάτι γι' αυτό. Δεν πρόκειται να ασχοληθείς. Ή στο πρώτο εμπόδιο που θα βρεις μπροστά σου, παράδειγμα το οικονομικό, λέω τώρα, θα πεις, δεν πειράζει, τελικά δεν θέλω. Μα το νόημα είναι, αν βρίσκεσαι εδώ τώρα αυτή τη στιγμή, αν επενδύεις το χρόνο σου για να μ' ακούς, είναι για το πώς να πετύχεις το στόχο που θέλεις, όχι το στόχο που δεν σε νοιάζει. Άρα λοιπόν, για να βεβαιωθείς ότι ο στόχος σου είναι πολύ λαχταριστός για σένα, πρέπει να βρεις το γιατί το κάνεις. Παράδειγμα, αν έχεις βάλει στόχο όντως να είναι παράδειγμα τα κέρδη σου 50.000 ευρώ μέχρι το τέλος της χρονιάς στην επιχείρησή σου, λέμε τώρα, θα μπορούσες να πεις γιατί θα μπορέσω να δώσω μία αύξηση στους υπαλλήλους μου. Και ενώ όλες οι επιχειρήσεις κοιτάνε πώς να μειώσουν τους μισθούς και πώς να κάνουν απολύσεις, εγώ θα κάνω το αντίθετο, θα κάνω αυτό που λέει η καρδιά μου και με τον τρόπο μου θα επιβραβεύσω τη δουλειά που έχουν κάνει οι υπάλληλοι μου όλο αυτό το διάστημα. Και μάλιστα θα τους εμπνεύσω με την κίνηση αυτή να προσφέρουν ακόμα περισσότερα την επόμενη χρονιά. Τώρα λοιπόν συνδέουμε το γιατί με κάτι πολύ σημαντικό. Με τα συναισθήματα των όσων είπα μόλις τώρα. Τι νιώθεις, αυτό θέλουμε. Το συναίσθημα. Γιατί? Γιατί το συναίσθημα, είπαμε, είναι η γλώσσα, τα συναισθήματα είναι η γλώσσα του υποσυνείδητου. Αν παρατηρήσεις, μεταξύ, παράδειγμα, ενός ανθρώπου και ενός σκύλου, επικοινωνούμε με τα συναισθήματα. Όταν τσαντιστούμε με κάτι που έκανε ο σκύλος, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Ούτως ή άλλως δεν καταλαβαίνει το σκύλο. Διαβάζει τα συναισθήματά μας, που είναι η κοινή γλώσσα επικοινωνίας, και αμέσως αντιδρά, ανάλογα. Εσύ λοιπόν θέλεις αυτά τα συναισθήματα να είναι τόσο λαχταριστά, που να ανυπομονείς να έρθει η 31/12 για να τα νιώσεις. Παράδειγμα, ξέρεις τι νιώθεις όταν φας ένα εκπληκτικό γλυκό που είναι όμως στο χωριό σου. Δεν το έχεις κάθε μέρα. Ξέρεις λοιπόν ότι το Πάσχα θα πας στο χωριό σου και αρχίζεις και λούζεις τη συνειδητότητά σου με αυτό το συναίσθημα πολλές φορές μέχρι το Πάσχα. Και πας τότε εκεί και το γεύεσαι και στην πραγματικότητα. Αυτό ακριβώς θέλουμε να κάνουμε από τώρα μέχρι το τέλος του χρόνου. Και αυτό είναι που θα μας πάει στο επόμενο βήμα στο να πετύχουμε το στόχο μας. Πέμπτο και τελευταίο. Η λέξη στόχος από μόνη της κουβαλάει πολύ μεγάλη αντίσταση. Έχει βαριά ενέργεια, για πολλούς λόγους. Πρώτον, όλοι μας έχουμε βάλει στόχους και έχουμε αποτύχει στο παρελθόν. Άρα, ήδη με τη λέξη στόχος κουβαλάς και τη λέξη αποτυχία μαζί σου. Αυτό που θέλεις να κάνεις αυτή τη στιγμή είναι, ειδικά για το επόμενο διάστημα, το οποίο θέλεις να ανεβάσεις επίπεδο στον τρόπο που λειτουργείς, να διαγράψεις τη λέξη στόχος και να αποκαλείς το στόχο σου προορισμό. Γιατί προορισμό? Γιατί ο προορισμός έχει μία πολύ μεγαλύτερη αίσθηση ευθύνης και δέσμευσης. Λέει ο πιλότος, θα φτάσουμε στον προορισμό στις 1 η ώρα το μεσημέρι.
δεν λέει ο στόχος μας είναι να φτάσουμε στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, 1 η ώρα το μεσημέρι, μπορεί και 5. Θα προσπαθήσουμε. Μπορεί και να μην τα καταφέρουμε, μπορεί να προσγειωθούμε αλλού. Δεν θα είχε μπει κανένα στο αεροπλάνο. Ο πιλότος με τις λέξεις που χρησιμοποιεί δεσμεύεται και δείχνει, για να νιώθουν και ασφαλείς οι επιβάτες, τη δέσμευσή τους αυτό. Θα φτάσουμε στον προορισμό τότε. Και αυτό που θα συμβεί, μέσα σε όλα τα τρομερά πράγματα που γίνονται σε μια πτήση αεροπλάνου, με κενά αέρος, με ανέμους απρόβλεπτους, και τελικά αυτό που μπορεί να συμβεί είναι ή θα φτάσει στην ώρα σου, είτε λίγο πιο νωρίς, είτε λίγο πιο μετά. Άντε πολύ πιο μετά, τι πάει να πει πολύ πιο μετά, 1 ώρα ξέρω. Αυτό είναι. Δηλαδή μπορεί να μην πετύχεις στις 12 η ώρα το μεσημέρι, 31/12 το στόχο σου και να το πετύχεις στις 2 η ώρα το μεσημέρι, 31/12. Αλλά η δέσμευσή σου είναι εντελώς διαφορετική και θα σε πάει στο επόμενο επίπεδο του πόσο έχεις κλειδώσει την επιτυχία. Γιατί αυτό θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να κλειδώσουμε την επιτυχία. Έχεις ένα στόχο. Δεν το διαπραγματεύεσαι. Το ξέρεις ήδη. Γιατί? Γιατί τα έχεις βρει. Έχεις βρει τους λόγους. Και τι άλλο έχεις βρει? Έχεις βρει το πώς θα νιώσεις. Και το έχεις αγοράσει αυτό που λέμε. Το έχεις αγοράσει. Λες, αυτό το θέλω. Αυτό θέλω να συμβεί. Πρέπει να κάνω ό,τι είναι δυνατό, ό,τι περνάει από το χέρι μου για να το κάνω. Αυτό το ό,τι περνάει από το χέρι μου βάζει μέσα άλλη αντίσταση. Ενώ αν δεσμευτείς απλά και πεις δεσμεύομαι, τελείωσε. Έτσι και θα γίνει. Οι 5 νόμοι που θα ορίζουν όλη σου την καθημερινότητα και όχι απλά από εδώ μέχρι το τέλος της χρονιάς, αλλά είμαι βέβαιος ότι θα και το υπόλοιπο διάστημα της ζωής σου, γιατί θα δεις πόσο σε εξυπηρετούν. Πρώτος νόμος. Τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από το να νιώθω καλά. Με την πρώτη ματιά ακούγεται πολύ εγωιστικό. Τίποτα δεν είναι πιο σημαντικό από το να νιώθω καλά. Μα καλά, πόσο εγωιστής μπορείς να είσαι για να το λες? Για να δούμε ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι ξύπνησες σήμερα με πονοκέφαλο. Πόσο χρήσιμος είσαι στην επιχείρησή σου ή στη δουλειά σου ή στην οικογένειά σου με έναν απλό πονοκέφαλο? Έχεις ξεχάσει τη συνάντηση στις 4 το απόγευμα, έχεις ξεχάσει ότι το βράδυ έχεις να διαβάσεις το παιδί σου και το μόνο που σε νοιάζει είναι πώς θα ξεπεράσεις αυτό τον πονοκέφαλο. Άρα λοιπόν δεν είναι ότι είμαι εγωιστής και θέλω να είμαι καλά συνέχεια και δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Είναι ότι αν δεν είσαι καλά, ούτως ή άλλως δεν μπορείς να βοηθήσεις κανένα, δεν είσαι χρήσιμος για κανένα, πόσο μάλλον για τον εαυτό σου. Αυτός είναι και ο λόγος που η αεροσυνοδός λέει πάντα, σε περίπτωση ανάγκης, όταν πέσουν οι μάσκες οξυγόνου, βάζουμε πρώτα τη δικιά μας. Γιατί? Όχι γιατί είμαστε εγωιστές, γιατί αν δεν βάλουμε τη δικιά μας δεν μπορούμε να βοηθήσουμε κανένα. Αν δεν έχουμε εμείς οξυγόνο, δεν μπορούμε να βοηθήσουμε. Είμαστε άχρηστοι. Θα χάσουμε τις αισθήσεις μας και όχι μόνο κινδυνεύουμε, κινδυνεύουν και οι συνάνθρωποι μας. Δεύτερος νόμος. Αναλαμβάνω απόλυτα την ευθύνη για τα αποτελέσματά μου. Ο Τσόρτσιλ είχε πει το εξής. Το τίμημα για να κάνεις οτιδήποτε μεγάλο είναι η ευθύνη. Θα μου πεις, μα πριν από 1 μήνα ένας υπαλληλός μου έκανε ένα λάθος και μας τύχησε 10.000 ευρώ. Και σίγουρα έφταιγε αυτός. Εγώ δεν είπα ποιος φταίει. Εγώ είπα ποιος αναλαμβάνει την ευθύνη. Και ποιος καλύτερος να αναλάβει την ευθύνη του οράματός σου, του ονείρου σου, του στόχου σου, του προορισμού σου από εσένα. Γιατί να βάλεις στον προορισμό που τόσο πολύ θέλεις να δώσεις το τιμόνι σε κάποιον άλλο? Γιατί να το κάνεις αυτό? Θέλεις να αναλάβεις την ευθύνη γιατί είναι δικός σου ο προορισμός και ο στόχος. Δεν είναι κανένας άλλο. Και εσύ θέλεις να βεβαιωθείς ότι αυτό που γίνεται είναι αρκετό για να φτάσεις εκεί. Νούμερο 3. Ό,τι και αν συμβεί, κρατώ τα μάτια μου στο στόχο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η ζωή έχει πάρα πολλές εμπειρίες. Μια μέρα έχει πάρα πολλές εμπειρίες. Έχει θετικές εμπειρίες, αρνητικές εμπειρίες, έχει εύκολες εμπειρίες, έχει δύσκολες εμπειρίες. Σε κάθε περίπτωση όμως,
και ειδικά στις δυσκολίες. Αν έχουμε ξεχάσει γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε και να γυρνάμε πίσω στο στόχο μας, στα συναισθήματα που νιώθουμε όταν τον υλοποιήσουμε, αντιλαμβάνεσαι ότι πολύ εύκολα με την πρώτη δυσκολία θα χάσεις και όλο το ενδιαφέρον για να συνεχίσεις. Αν συνέχεια θυμίζεις τον εαυτό σου πόσο λαχταριστός είναι αυτός ο στόχος, θα μπορείς να ξεπερνάς πολύ πιο εύκολα οποιαδήποτε δυσκολία και οποιοδήποτε εμπόδιο. Σου έρχεται κάτι στο μυαλό? Εγώ έχω πολύ μεγάλο πάθος να βοηθήσω όσο περισσότερους γίνεται. Πόσο μπορεί να βοηθήσει κάποιον ένα webinar χωρίς ήχο, που δεν ακούει αυτά που λέω αυτή τη στιγμή? Πόσο μπορεί να τον βοηθήσει? Η απάντηση είναι καθόλου. Εγώ μετά θέλω να κάνω το webinar MP3 και να το στείλω στον κόσμο και όποιος θέλει να το κάνει και CD και να το ακούει στο αυτοκίνητό του. Εάν έβαζε ένα CD χωρίς ήχο στο αυτοκίνητό του, πόσο θα μπορούσε να τον βοηθήσει? Η απάντηση είναι καθόλου. Επειδή λοιπόν έχω τόσο μεγάλο πάθος με αυτό και παρά την κόπωση από το πρώτο webinar, βεβαιώθηκα ότι είναι όλα εντάξει με τον ήχο και ξεκίνησα στο καπάκι μία ώρα μετά ξανά και κάνω το ίδιο webinar. Αυτό είναι το concept. Αυτό θέλεις να συμβαίνει στην καθημερινότητά σου. Για μένα είναι απόλαυση αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Ναι, οκ, είμαι λίγο κουρασμένος. Ναι, οκ, θα προτιμούσα αυτή τη στιγμή να είμαι ξαπλωμένος στον καναπέ και να χαλαρώνω. Αλλά είναι τόσο σημαντικό αυτό για μένα στο μυαλό μου, που έκανα το έξτρα βήμα χωρίς πραγματικά να το σκεφτώ. Γιατί? Γιατί ο στόχος είναι συνέχεια μπροστά στα μάτια μου. Τέταρτον, μέρα με τη μέρα γίνομαι καλύτερος. Αυτό μη σε τρομάζει, γίνεται αυτόματα. Είτε το θέλεις, είτε όχι. Γιατί? Γιατί απλούστατα, σήμερα σε σχέση με χθες, έχεις κάποιες σκέψεις ακόμα, κάποιες εμπειρίες ακόμα και αρνητικές, ακόμα και αποτυχίες. Δεν είναι κακό πράγμα να μαζεύεις αποτυχίες και να ξέρεις τα πράγματα που δεν δουλεύουν. Ο Τόμας Έντισον μάζεψε χιλιάδες τέτοιες αποτυχίες μέχρι να φτάσει στην ανακάλυψη του λαμπτήρα. Και είναι ευγνώμων για κάθε μία από αυτές. Άρα λοιπόν, είτε το θέλεις είτε όχι, είτε κάνεις κάτι είτε όχι, μέρα με τη μέρα γίνεσαι καλύτερος. Ποια είναι η διαφορά? Θέλεις να γίνεσαι καλύτερος μόνο και να εστιάζεις εκεί, μόνο στα κομμάτια που επηρεάζουν την επίτευξη του στόχου σου. Εάν έχεις βάλει έναν οικονομικό στόχο, δεν έχει νόημα να γίνεσαι καλύτερος στο να μαθαίνεις απ' έξω μία σειρά της τηλεόρασης. Σε ενδιαφέρει μόνο να γίνεσαι καλύτερος σε αυτά που επηρεάζουν την επίτευξη του στόχου σου. Πέμπτον, μέρα με τη μέρα παράγω μεγαλύτερη αξία. Θα μου πεις, μα αφού μέρα με τη μέρα γίνομαι καλύτερος, λογικό είναι να παράγω και μεγαλύτερη αξία. Και η απάντηση είναι όχι. Μπορείς να γυμνάζεσαι σκληρά, να κάνεις γυμναστική για πρωταθλητισμό μια ολόκληρη ζωή, μέχρι τα 80 σου, και να μην έχεις τρέξει σε κανέναν αγώνα για να πάρεις ένα μετάλλιο. Ή μπορεί να διαβάζεις ιατρική για 60 χρόνια και να μην έχεις βοηθήσει κανέναν ασθενή. Η γνώση δεν σημαίνει και αξία. Όταν χρησιμοποιούμε τη γνώση για να λύσουμε ένα πρόβλημα που έχει κάποιος συνάνθρωπός μας με τη μορφή ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας, τότε αυτό ονομάζεται αξία, τότε πληρωνόμαστε και έτσι ακριβώς και τόσο απλά θα αναπτύξεις την επιχείρησή σου. Είναι τόσο απλό. Εστιάζεις στο να παράγεις κάθε μέρα μεγαλύτερη αξία. Επόμενο, οι 3 δυνάμεις της ζωής που ανέφερα στην αρχή. Οι 3 αυτές δυνάμεις είναι οι εξής. Πρώτον, το τιμόνι που έχεις για να οδηγείς τον εαυτό σου προς την υλοποίηση του στόχου σου. Το δεύτερο είναι το γκάζι, όλες οι δυνάμεις που σε πηγαίνουν μπροστά.
Και τρίτον, είναι όλες οι δυνάμεις που σε κρατάνε πίσω, σε τραβάνε προς τα πίσω. Σαν να αλλάζεις δηλαδή μεταξύ πρώτης και όπισθεν, ξέρω εγώ, ή Δευτέρας και όπισθεν. Ένα παράδειγμα για το τιμόνι. Εάν εγώ, μετά ακριβώς το τέλος του αποτυχημένου webinar, άρχισα να σκέφτομαι, τώρα τι θα κάνω και τι θα νομίζουν οι πελάτες μου για μένα και τι μπορώ να κάνω αυτή τη στιγμή για να μην νιώθω άσχημα και. Αυτά είναι άσχετα πράγματα με την υλοποίηση του στόχου. Ο στόχος μου είναι ένα πετυχημένο webinar, το οποίο, το περιεχόμενο του, το ύφος του, όλα αυτά, ό,τι έχω σχεδιάσει, να βοηθήσει εσένα που με ακούς και να σε κάνει 31/12 να έχεις πετύχει αυτό που θέλεις. Άρα λοιπόν, αν άρχισα να σκέφτομαι όλα αυτά τα πράγματα, θα είχα εκτροχιαστεί, ακόμα με αυτά θα σχολιόμουν, θα είχα μπει σε αυτό το τρυπάκι και θα σκεφτόμουν, θα είχα όλες αυτές τις σκέψεις στο μυαλό μου και σίγουρα το webinar που ακούσα αυτή τη στιγμή δεν θα είχε γίνει. Το δεύτερο, οι δυνάμεις που μας τραβάνε μπροστά, αυτοπεποίθηση, πάθος, ενθουσιασμός κτλ. Σου έρχεται κάποιο παράδειγμα τρελού ενθουσιασμού που δεν οδηγεί πουθενά? Τα μικρά παιδιά ξυπνάνε το πρωί, τρέχουν αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω, μέσα στο σπίτι. Χτυπάνε από εδώ, τρέχουν από εκεί, πηδάνε από εδώ και πέφτουν ξερά για ύπνο και στην πραγματικότητα, όπως μετράμε εμείς οι ενήλικες την ουσία της ημέρας, δεν έχουν καταφέρει κάτι. Δεν έχουν όλη αυτή την ενέργεια, δεν την έχουν διοχετεύσει για να συμβεί κάτι. Μπορεί λοιπόν ο γονιός με 5 βήματα να έχει πάει στη γωνία, να έχει φέρει γάλα, να έχει γυρίσει πίσω και να ταΐσει το παιδί του. Χωρίς να έχει κουραστεί καθόλου. Γιατί έφυγε από το σπίτι και πήγε προς το ψιλικατζίδικο παράδειγμα και γύρισε πίσω. Δεν πήγαινε αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω. Η ουσία είναι ότι ο χρόνος και η ενέργεια που έχουμε είναι πεπερασμένα. Έχουμε όλοι μας 24 ώρες. Εγώ δεν σου λέω να μην παίζεις όλη μέρα, αν αυτός είναι ο στόχος. Αν όμως ο στόχος είναι να κάνεις κάτι άλλο και όλη μέρα γυρνάς αριστερά-δεξιά, τότε 31/12 δεν θα έχεις ευχάριστα συναισθήματα και αυτά που έχεις προγραμματίσει, αλλά κάτι άλλο. Το τρίτο είναι οι φόβοι, το άγχος και πιστεύω τα οποία δεν μας εξυπηρετούν. Ένας φόβος, παράδειγμα, θα ήταν για μένα πω τι θα συμβεί τώρα που ακούνε οι πελάτες μου και δεν ακούγεται ο ήχος. Τι μπορεί να λένε, τι μπορεί να σκέφτονται. Αν θα σταματήσουν να είναι πελάτες μου. Okay. Η ερώτηση είναι, τι με εξυπηρετεί? Εάν κρίνουν ότι αυτή η αποτυχία που είχα ήταν λόγος να σταματήσουν να είναι πελάτες μου, θα σταματήσουν να είναι πελάτες μου. Εάν κρίνουν ότι αυτή η αποτυχία δεν σημαίνει τίποτα και νιώσουν μάλιστα και ευγνωμοσύνη που 1 ώρα μετά τους έδωσα αυτό που τους υποσχέθηκα, μπορεί να μου πούνε και μπράβο. Σε κάθε περίπτωση, όλα αυτά τα σενάρια και όλη αυτή η σαπουνόπερα που έχω τρέξει στο μυαλό μου και το άγχος και το είναι πράγματα που δεν ισχύουν. Γιατί λοιπόν να μπω σε αυτή τη διαδικασία? Γιατί να χρησιμοποιώ το πανίσχυρο μυαλό μου για να κάνω τέτοια πράγματα? Έτσι και εσύ, αυτό που θέλεις αυτή τη στιγμή είναι να θυμάσαι αυτές τις 3 δυνάμεις και να ρωτάς κάθε στιγμή τι μπορώ να βελτιώσω. Το τιμόνι κοιτάει προς το στόχο. Το γκάζι είναι τέρμα. Και αυτά που με κρατάνε πίσω είναι όσο πιο λίγα γίνεται. Τι με φοβίζει? Πώς μπορώ να το ξεπεράσω? Παρεμπιπτόντως, όσοι έχετε ήδη δηλώσει συμμετοχή και έχετε γραφτεί στο coaching πρόγραμμα, όποιους φόβους και οτιδήποτε άλλο εμπόδιο νιώθετε ότι σας κρατάει πίσω, το μοιράζεστε μαζί μου στο chat coaching που έχουμε ξεκινήσει, γιατί απλούστατα είναι αυτή η κίνηση και μόνο που χρειάζεται για να μειωθούν οι αντιστάσεις. Δεν θέλουμε να φτάσουμε 31/12 μόνο από την αυτοπεποίθησή μας και να νιώθουμε διαλυμένοι κατά τα άλλα. Θέλουμε να μειώσουμε τις αντιστάσεις. Θέλουμε να καταρρύψουμε κάποιους φόβους, κάποια πιστεύω τα οποία στην πραγματικότητα δεν ισχύουν και μας βασανίζουν κάθε μέρα και μας τρώνε πολύτιμη ενέργεια.
Τέλος, θα κλείσω με το μυστικό που σου υποσχέθηκα. Πριν όμως μοιραστώ μαζί σου το μυστικό, θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Θέλω να φέρεις στο μυαλό σου μία ταινία χολιγουντιανής παραγωγής, με happy ending δηλαδή, μία ταινία δράσης. Μία από τις αγαπημένες σου ταινίες, μία ταινία που να την έχεις δει πολλές φορές ενδεχομένως. Και θέλω να φέρεις αυτή την ταινία, το story δηλαδή αυτό, στο μυαλό σου. Οκ, τέλεια. Πάμε τώρα στην τελευταία σκηνή. Στην τελευταία σκηνή, ο πρωταγωνιστής με την πρωταγωνίστρια έχουν σωθεί και φιλιούνται και όλα είναι καλά και ηλιοβασίλεμα και τροπικό νησί και. Όλα τέλεια. Αυτό είναι το 1 δευτερόλεπτο το τέλος της ταινίας. Οι υπόλοιπες 2 ώρες της ταινίας είναι ένα ατελείωτο κυνηγητό, όπου κάθε φορά σώζονται την τελευταία στιγμή, τη γλιτώνουν από βέβαιο, θάνατο ή, να τους πιάσουν οι κακοί και. Και παρόλα αυτά φτάσανε στο τέλος. Εσύ λοιπόν που έχεις δει αυτή την ταινία, έχεις ζήσει όλο αυτό το story, έχεις ζήσει όλα αυτά τα σκαμπανεβάσματα των συναισθημάτων και τελικά ζεις το θετικό συναίσθημα της υλοποίησης του στόχου του πρωταγωνιστή. Το ίδιο ακριβώς θέλεις να συμβεί και σε σένα. Τι σημαίνει αυτό? Όσο τρέχει η καθημερινότητά σου αυτή τη στιγμή, θέλεις να φέρνεις στο μυαλό σου τα συναισθήματα που θα νιώσεις όταν έχεις πετύχει το στόχο σου 31/12. Φέρε τώρα αυτά τα συναισθήματα στο μυαλό σου, αν έχεις κάνει ήδη την άσκηση. Αν δεν την έχεις κάνει, δούλεψε το λίγο. Κλείσε για λίγο τα μάτια σου αυτή τη στιγμή, εκτός και αν οδηγάς. Αν ακούς το CD και οδηγάς, προφανώς τα μάτια και ανοιχτά και 14. Η αλήθεια είναι ότι αν εκπαιδευτείς μπορεί να την κάνεις και με ανοιχτά τα μάτια αυτή την άσκηση. Κλείσε λοιπόν για λίγο τα μάτια σου και σκέψου. Τώρα είναι 31/12. Έχεις πετύχει το στόχο σου. Έχει τελειώσει ό,τι είναι να γίνει. Πέτυχες αυτό που ήθελες ακριβώς. Πώς νιώθεις? Πώς νιώθεις αυτή τη στιγμή? Άνοιξε τώρα τα μάτια σου. Αυτό το συναίσθημα θέλεις να το επαναλαμβάνεις ξανά και ξανά μέσα στην καθημερινότητά σου. Και αυτό είναι το μεγάλο μυστικό. Θέλεις να γίνει γνώριμο αυτό το συναίσθημα. Ξέρεις γιατί? Γιατί όταν το πολλαπλασιάσεις αυτό μέσα στη συνειδητότητά σου και θα γίνει τόσο λαχταριστό που δεν υπάρχει περίπτωση να μην πετύχεις το στόχο σου. Γιατί θα έχει γίνει τόσο ελκυστικό που θα ανυπομονείς κυριολεκτικά να φτάσεις 31/12 για να το ζήσεις στα αλήθεια, να το πω έτσι. Να το εξωτερικεύσεις. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Γυρνάμε πίσω στην ταινία. Στην ταινία, τη δεύτερη και την τρίτη φορά που την είδες, πώς ένιωθες στην αρχή? Που τους κυνηγούσανε, που κινδυνέψανε και όλα αυτά? Η απάντηση είναι όχι το ίδιο άγχος, όχι τον ίδιο φόβο. Γιατί? Γιατί πλέον ξέρεις ακριβώς τι γίνεται. Έτσι λοιπόν και εσύ, στο στόχο που έχεις θέσει, θα έρθεις αντιμέτωπος με προβλήματα, με εμπόδια, με δυσκολίες που μπορεί να φανταστούν και ανυπέρβλητες εκείνη τη στιγμή, αλλά εσύ θα έχεις δει την τελική σκηνή, την τελευταία σκηνή του δικού σου έργου. Θα έχεις δει ακριβώς τι έχει συμβεί 31/12/2014. Και αυτή η βεβαιότητα που θα νιώθεις πλέον, γιατί το έχεις δει ξανά και ξανά, θα σε κάνει πραγματικά να νιώθεις ασταμάτητος. Θα λες, δεν με νοιάζουν οι δυσκολίες, εγώ το έχω δει το όνειρο. 31/12 θα έχω αυτό που θέλω. Και είναι τόσο απλό και τόσο εύκολο να το υλοποιήσεις. Αυτά είχα να σου πω. Για σήμερα, στο πρώτο webinar,
Και θέλω να κλείσω με το εξής. Παρόλο που μιλήσαμε τόσο πολύ για την υλοποίηση του στόχου σου, θέλω να μοιραστώ μαζί σου ένα quote του Σρι Κούμαρ Ράο που λέει «Καλό είναι να φροντίσεις τη διαδρομή, γιατί η διαδρομή είναι το μόνο πράγμα που έχει στον κόσμο. Τίποτα άλλο». Και η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι ότι ό,τι στόχο και να έχεις βάλει, το πιο σημαντικό πράγμα απ' όλα είναι όχι μόνο αν θα φτάσεις και πότε, αλλά πώς θα φτάσεις. Πόσο ποιοτική η ζωή σου ήταν μέχρι τις 31 Δεκάτου. Πόσο πιο χαρούμενος, με πόσο περισσότερες μαγικές στιγμές, με πόσο καλύτερες σχέσεις, με πόσα εφόδια ψυχολογικά για την επόμενη χρονιά θα φτάσεις στις 31 Δεκάτου. Να απολαύσεις κάθε στιγμή της διαδρομής και να θυμάσαι ότι δεν τα κάνεις όλα για τον προορισμό. Ο Τζιμ Ρον είχε πει, βάλε στόχο να γίνεις εκατομμυριούχος. Όχι για το εκατομμύριο, αλλά για το ποιος θα γίνεις μέχρι να φτάσεις εκεί. Αγόρασε και εσύ αυτή την ιδέα. Ότι 31 Δεκάτου όχι απλά θα έχεις πετύχει το στόχο σου, αλλά θα έχεις γίνει τόσο χαρούμενος με τον εαυτό σου, που ο στόχος σου θα είναι απλά το κερασάκι στην τούρτα. Λοιπόν, ο πιλότος Άγγελος Λάμπρου ενημερώνει ότι φτάσαμε στον προορισμό μας κάτι παραπάνω από 5 λεπτά πριν από την προγραμματισμένη ώρα άφιξης και εύχομαι από εδώ και στο εξής, είτε συνεχίσουμε μαζί με το coaching πρόγραμμα, είτε συνεχίσεις μόνος σου να υλοποιήσεις αυτό που επιθυμείς, σου εύχομαι κάθε επιτυχία, σου εύχομαι πραγματικά να αγοράσεις την ιδέα του να γίνεσαι κάθε μέρα καλύτερος για τον εαυτό σου και για τους συνανθρώπους σου. Θέλω να σου θυμίσω ότι αξίζεις ό,τι επιθυμείς και εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα, είτε ηλεκτρονικά είτε από κοντά. Γεια χαρά.